Κυρίες και κύριοι, όλα τα όμορφα πράγματα έχουν ένα τέλος. Και η όμορφη βόλτα στην ΕΜΕ έχει ένα τέλος, αλλά να ξέρετε πως όταν έχουμε ένα τέλος έχουμε και μια καινούρια αρχή. Και έτσι είναι η ζωή. Αρχή, τέλος, τέλος, αρχή. Αλλά αυτή τη φορά θα κλείσουμε τον ωραιότερο τρόπο. Για μας Νεμαία είναι κάποια ονόματα. Τέλης Καλής για παράδειγμα. Δεν μπορούμε να έρθουμε χωρίς να τον δούμε, χωρίς να μας πει δύο κουβέντες. Αλλά και ο Γιώργος ο Μπουχούτσος, ο Αντρέας ο Κουτσοδήμος, ο Κώστας ο Φρούσος Δήμαρχος, ο Τάσος ο Μπαρελιάς, φίλοι καρδιάς να σας έλεγα, που δεν βλέπουμε την ώρα να τους δούμε. Αυτή τη φορά μείναμε πολύ περισσότερη ώρα στην ΕΜΕΑ, γιατί έπρεπε να δούμε το φίλο μας, τον αγαπημένο τον Τέλη Καλή. Τέλη, να σου φέρω την αγάπη μας, όλων των υγεία σκεπτομένων Κορινθίων, και σε ευχαριστώ πολύ για τον τρόπο που μας δέχεσαι και ό,τι μας λες κάθε φορά χωρίς αντίρρηση, θα έλεγα, με θάρρος γνώμης. Θεοδόση μου, καλώς ήρθες για ακόμη μια φορά στην ΕΜΕΑ. Πλέον, όπως το έχω ξαναπεί πολλές φορές, δεν σε αντιμετωπίζουμε ως Κορίνθιο, αλλά ως Νεμέαντη. Σε ευχαριστούμε πάντα, και εγώ θα σε ευχαριστώ παντοτινά, γιατί πραγματικά στηρίζεις τον αγώνα, το δίκαιο αγώνα των Νεμεατών εδώ και πολλά χρόνια, που κάποιοι κύριοι της πολιτικής κατάφεραν από ένα κέντρο εμπορίου ανάπτυξης να το μετατρέψουν σε ένα χωριό. Εμείς όμως, επειδή έχουμε μνήμες, και ξέρεις ότι οι μνήμες είναι αυτές που καθοδηγούν πάντα τους αγώνες, δεν θα τους αφήσουμε να ολοκληρώσουν το έργο τους. Γι' αυτό πάντα θα είμαστε στον δρόμο αγωνιστικά για την ΕΜΕΑ, την οποία αγαπάμε, η οποία είναι ένα όραμα ζωής. Και γι' αυτό σε ευχαριστούμε που είσαι πάντα δίπλα στον αγώνα μας. Και θα είμαι πάντα στον αγώνα δίπλα και ποτέ δεν θα σταματήσουμε. Αλλά θα σε ευνηδιάσω λίγο. Όταν είδα τον κύριο Μπουχούτσο, κυκλοφόρησε η νέα του ποιητική συλλογή Αραντία Γη και το είπα να διαβάσει ένα ποίημα. Επειδή Τέλη, πάντοτε εσύ μας λες ένα ποίημα, θες να ξεκινήσουμε με ένα ποίημα πριν περάσουμε σε πιο σκληρά πράγματα. Εγώ πάντα ξέρεις ότι έχω μια πολύ καλή σχέση με την ποίηση, και μάλιστα τη μάχημη ποίηση, και ήμουνα έτοιμος, χωρίς να το γνωρίζεις, λες και είμαστε σε παράλληλο σύμπαν. Έτσι είχα σκεφτεί και εγώ να ξεκινήσω. Σοβαρά, και μάλιστα και να τελειώσω με ένα άλλο ποίημα του αγαπημένου πάντα Παναγούλη, του αγωνιστή της Δημοκρατίας, αλλά θα ξεκινήσω με ένα σεφέρι, όπως και την προηγούμενη φορά. Είναι από την Κύχλη και είναι χώρες του ήλιου και δεν μπορείτε να αντικρίσετε τον ήλιο, χώρες του ανθρώπου και δεν μπορείτε να αντικρίσετε τον άνθρωπο. Αυτό περιγράφει την ΕΜΕΑ αυτή τη στιγμή. Είμαστε μια πατρίδα του ήλιου και δεν μπορούμε να αντικρίσουμε τον ήλιο μαζί με τους αγρότες μας, που βγάζουν το βασικό μας προϊόν, που είναι ο ίνος, το κρασί, η άμπελος, συγκινούμε που το λέω, και είμαστε μια πατρίδα του ανθρώπου και δεν μπορούμε να αντικρίσουμε τον άνθρωπο που αντιστοιχεί σε αυτή την περιοχή, την ευλογημένη περιοχή, που έχει κάνει και έχει καταφέρει να είναι γνωστή σε όλο τον κόσμο, αλλά δυστυχώς αυτοί που παράγουν αυτό το μοναδικό προϊόν, Θεοδόση μου, δεν αξίζει αυτή η πορεία που έχουν. Και γι' αυτό και βγήκαμε στους δρόμους πριν από λίγο καιρό και σε ενημέρωσα, και σε ευχαριστώ που και εσύ με την πένα σου και με τα μέσα σου πρόβαλες αυτόν τον αγώνα. Όχι μόνο αυτό, εσείς κάνατε 24ωρη απεργία, κλείσατε τα μαγαζιά σας στην ΕΜΕΑ, Τέλη, συμπαρασταθήκατε ολόψυχα, γιατί και αγάπη και όλα αυτά χρειάζεται και μια θυσία. Και την κάνατε, χάσατε κάποια λίγα χρήματα, γιατί πολλά δεν υπάρχουν, αλλά μια και ξεκινήσαμε τις αγρότες. Πού θα έμενες, έτσι, πες μου δύο πράγματα ακόμα. Πρώτα απ' όλα να ξέρεις ότι από το 1999 και για 14-15 χρόνια που παρέμεινα πρόεδρος στον Εμπορικό Σύλλογο, ήταν από τα βασικά σημεία, και μάλιστα αυτή η φοβερή ομάδα που είχαμε, που την ευχαριστώ δημοσίως για ακόμη μια φορά, και έναν από αυτούς ανέφερες πριν από λίγο, τον αδερφό πλέον Μπαρλιά, τον Τάσο τον Μπαρλιά, που δεν είναι φίλος, δεν είναι συνοδοιπόρος, δεν είναι συνεργάτης, είναι ένας αδερφός με μοναδικό ήθος. Συμπορευτήκαμε όλα αυτά τα χρόνια και μετά έγινε και αυτός πρόεδρος. Είχαμε πει το ένα και μοναδικό, ότι θα έχουμε στην προμετωπίδα μας τον πολιτισμό και τους αγρότες. Σε κάθε αγροτική κινητοποίηση θα ήμασταν πρωτοπόροι και δυναμικά μπροστά. Και αυτό κάνουμε και πράττουμε ως τα τώρα. Είμαστε πάντα δίπλα στον αγώνα, τον δίκαιο αγώνα των αγροτών μας. Λοιπόν, για να δούμε τώρα τι συμβαίνει και γιατί κατεβήκαμε. Ναι, κλείσαμε τα μαγαζιά μας
και θα τα κλείσουμε και ξανά και ξανά και όποτε μπορούμε και οποτεδήποτε μας χρειαστούν. Και θα είμαστε στην πρώτη γραμμή όπως είμαστε στα Δερβενάκια, επαναλαμβάνοντας συμβολικά την κίνηση, γιατί η μάχη των Δερβενακίων, όπως ξέρεις, είχε ως βάση την ΕΜΕΑ. Και έκρινε και την Επανάσταση σε μεγάλο βαθμό. Και εδώ υπόθηκε και ο περιβόητος λόγος Κολοκοτρώνη. Τι γίνεται όμως? Στο σπίτι του Παπαρήτωρα, στη Σκεπή. Ακριβώς, στο σπίτι που δυστυχώς αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει. Γιατί ήταν ένα ιστορικό σπίτι, ένα ιστορικό σπίτι, το οποίο ενώ οι τοπικές αρχές και επί Παρμενιώνα Δημητρίου και επί Βελέτζα, γιατί έχω δει τα έγγραφα, είχε γίνει μια προσπάθεια και πρόταση για να διατηρηθεί στο Υπουργείο Πολιτισμού και στην Αρχαιολογική Υπηρεσία. Και αρνήθηκαν ότι αυτό το σπίτι δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο. Αν θα δείτε το έγγραφο και την απαντητική, θα ανατριχιάσετε. Συγγνώμη, τέλει, ξέρουν τι τους γίνεται. Είχε ανέβει ο Κολοκοτρώνης μεσάνυχτα, ήταν πιωμένοι στρατιώτες, έβγαλαν φροντερόλογο και από εκεί πέρα ξεκινήσαν όλα. Τι λένε? Κοίταξε, από ό,τι φαίνεται, Θεοδόση μου, η ελληνική ιστορία ενοχλεί. Και ενοχλεί κυρίως αυτούς που κυβερνάνε, ανεξάρτητα από ποια περίοδο είναι. Είτε είναι επί δικτατορίας, είτε είναι επί δημοκρατίας, είτε είναι γενικότερα. Αυτή είναι η πραγματικότητα και θα πρέπει να τη συνειδητοποιήσουμε. Ευτυχώς όμως κατά καιρούς μεγάλες μορφές της τοπικής αυτοδιοίκησης, τους προανέφερα πριν, όλοι δίναν τη μάχη για την ΕΜΕΑ. Αυτή είναι μια πραγματικότητα. Εμείς συνεχίζουμε από άλλο μετερίζει και δεν θα αφήσουμε ποτέ αυτόν τον αγώνα. Τώρα όσον αφορά τους αγρότες μας, όπως ξέρεις πολύ καλά, η οικονομία της ΝΕΜΕΑς αλλά και η κορινθιακή οικονομία στηρίζεται στους αγρότες αποκλειστικά. Όμως αυτοί οι κύριοι που κυβερνούν μόνο τους αγρότες δεν κοιτάνε. Είδαμε όλη αυτή την ιστορία με τα μεγάλα σκάνδαλα, είδαμε ότι χρήματα υπάρχουν για άλλες καταστάσεις και με τη συνθήκη Μερκοσούρ που έχει γίνει πολύ μεγάλος λόγος, με τη Λατινική Αμερική που ουσιαστικά εξυπηρετεί συμφέροντα της γερμανικής Ευρώπης και μεγάλων εταιριών, όπου ενώ έχουμε τη νέα ΚΑΠ, όπου οι αγρότες της Ευρώπης και κυρίως που μας αφορά της Ελλάδας αυτή τη στιγμή έχουν πολύ αυστηρές προδιαγραφές για να βγάζουν το προϊόν τους, χωρίς δηλητήρια, χωρίς, πολύ καλό αυτό και πολύ σημαντικό. Αλλά όταν όμως υπάρχει ένας αθέμητος ανταγωνισμός από χώρες της Λατινικής Αμερικής, οι οποίες δεν τηρούν τις προδιαγραφές και μπαίνουν τα προϊόντα αυτά ανταγωνιζόμενα και με πολύ χαμηλό κόστος παραγωγής. Γιατί χαμηλό κόστος παραγωγής? Γιατί δεν υπάρχουν ούτε δικαιώματα εργατικά, ούτε και τα δηλητήρια τα οποία χρησιμοποιούν θα μπουν κάποια στιγμή στο τραπέζι μας. Άρα η αντίστασή μας θα πρέπει να είναι πολύ σημαντική και πολύ δυνατή. Και αυτά που άκουσα δυστυχώς από άτομα του εμπορίου, γιατί εμείς σαν εμπορικός σύλλογος σηκώσαμε τη σημαία και το λάβαρο, αυτά που άκουσα ότι δυσχεραίνεται η δίθεν εργασία τους με τον πολύήμερο αγώνα τους, αυτά είναι αέρας κοπανιστός και θα πρέπει να καταλάβουν ότι πρώτα απ' όλα θα πρέπει να είναι το δίκαιο της πατρίδας μας και το δίκαιο των αγροτών μας, γιατί αν φύγει αυτή η αγροτική παραγωγή και δεν έχουμε, γιατί η μάχη στο μέλλον θα γίνει για το νερό και για τα τρόφιμα. Αν δεν θα έχουμε λοιπόν δικά μας τρόφιμα, τι να τα κάνουμε και την τεχνολογία και τα ίντερνετ και τα διάφορα πράγματα τα οποία είναι μια εικονική πραγματικότητα και όχι ουσιαστική. Αυτό λοιπόν για μας είναι το α και το ω. Είμαστε και θα είμαστε πάντα στον αγώνα για τους ίδιους. Γιατί θα σου πω και ένα πράγμα. Μας είπαν λοιπόν ο κύριος Χατζηδάκης ότι είναι παράνομοι οι αγρότες μας που καταλάβανε τον δρόμο και μαζί με αυτούς και εμείς. Και αναρωτήθηκα, αγαπητέ Θεοδόση, αν είμαστε εμείς παράνομοι, τότε αυτοί με τα μνημόνια που έχουν ψηφίσει, που ξεπουλήσανε την πατρίδα μας, που ξεπουλήσανε τα λιμάνια μας, τον αέρα, το οξυγόνο που αναπνέουμε, που ξεπουλήσανε το μέλλον των παιδιών μας, που εξόρισαν τους νέους επιστήμονες και αυτή τη στιγμή σε λίγα χρόνια δεν θα έχουμε γιατρούς μέσα στη χώρα μας. Τότε αυτοί, αν είμαστε εμείς παράνομοι που καταλάβαμε ένα δρόμο τον οποίο και αυτόν έχουν ξεπουλήσει σε ιδιωτικές εταιρείες, παρά το γεγονός ότι φτιάχθηκαν με χρήματα του ελληνικού λαού και με προγράμματα της Ευρώπης, λόγω του ότι υπήρχαν αυτός ο λαός, τότε ποιοι πρέπει να οδηγηθούν στη φυλακή και ποιοι πρέπει να οδηγηθούν στα δικαστήρια. Αλλά πια
Αλλά για ποιο δίκαιο μιλάμε τώρα, Θεοδόσιμο? Το δίκαιο το οποίο εδώ και 3 χρόνια δεν βρίσκει τα παιδιά, τα 57, τους 57 νεκρούς στα Τέμπη. Για ποιους μιλάμε? Ή να μιλήσουμε τώρα για τα τελευταία τις 5 γυναίκες θύματα μιας συσκευωρίας, μιας ασυνειδησίας από πλευράς υπηρεσιών, όπου το δίκαιο των εργατών δεν βρίσκουν γυναίκες, οι οποίες θα φτάσουμε και σε ένα άλλο θέμα πολύ μεγάλο που αφορά την οικογένεια, όπου δουλεύανε νύχτα. Γιατί, Θεοδόσιμου, δουλεύανε νύχτα? Τα παιδιά τους θέλουν να μιλήσουν μαζί. Για να μπορέσουν να μιλήσουν και να ανταπεξέλθουν σε αυτή την υπερφορολόγηση, σε μια κοινωνία και σε ένα κράτος που θεωρεί τα παιδιά τεκμήριο. Λες και είναι τρακτέρ, λες και είναι αυτοκίνητο, λες και είναι φρέζα, λες και είναι μηχανάκι. Έτσι εξισώνουμε και μετά μιλάμε για δημογραφικό πρόβλημα με αυτούς τους απερίγραπτους πολιτικούς αυτής της κατώτερης υποστάθμης της πολιτικής, όπως και σε όλη την Ευρώπη. Γιατί αν έχουμε αυτό το πρόβλημα που έχουμε, είναι ακριβώς γιατί δεν έχουμε ηγέτες, γιατί δεν έχουμε Έλληνες ηγέτες για να καθοδηγήσουν με ένα όραμα που υπάρχει και ζει μέσα στο λαό ακόμα. Λοιπόν, δεν ξέρω αν έχεις πει κάτι για τους αγρότες, γιατί έχω προγραμματίσει μάλλον μετά το Πάσχα να έρθεις στην εκπομπή για να έχουμε περισσότερη ώρα, γιατί δεν έχουμε πάρα πολύ εδώ. Αν δεν έχεις να πει κάτι για τους αγρότες, θέλω να μας πεις το ποίημα που έχεις επιλέξει. Πριν θα ήθελα να σου πω κάτι, μια και έθιξα ένα πολύ σημαντικό θέμα που έχει να κάνει με την οικογένεια. Η οικογένεια είναι υποδιωγμόν. Είναι υποδιωγμόν και οι νέοι άνθρωποι δεν μπορούν να κάνουν οικογένεια αυτή τη στιγμή και εργασιακά, παίρνοντας αυτό το θλιβερό γεγονός που μας έχει συνταράξει και που έχει να κάνει με αυτές τις γυναίκες που θυσιάστηκαν στην ουσία για να προσφέρουν στην οικογένειά τους αυτά που δεν προσφέρει το κράτος, μια πραγματικά δωρεάν παιδεία. Όλα αυτά τα πράγματα λοιπόν συντείνουν στο να μην έχουμε μέλλον ως Ελλάδα, ως πατρίδα, ως χώρα. Δεν έχουμε. Γινόμαστε από χώρα χώρος στάθμευσης ονείρων και οραμάτων. Τίποτα παραπάνω. Και θα ήθελα να επικαλεστώ, γιατί το έχω εδώ, το Σύνταγμα. Το Σύνταγμα το οποίο, κοίταξα να δεις, εμείς έχουμε πάντα πρωτοποριακά κείμενα, τα θυμάμαι από την νομική όταν σπούδαζα, αλλά στην πράξη είμαστε 100, 200, 300 χρόνια πίσω. Τι λέει λοιπόν αυτό που γνωρίζουμε όλοι, το άρθρο 4, που αφορά τα ατομικά και κοινωνικά δικαιώματα, ότι οι Έλληνες είναι ίσοι ενώπιον του νόμου, οι Έλληνες και οι Ελληνίδες έχουν ίσα δικαιώματα και υποχρεώσεις. Και 5, οι Έλληνες πολίτες συνεισφέρουν χωρίς διακρίσεις στα δημόσια βάρη ανάλογα με τις δυνάμεις τους. Πού είμαστε ακριβώς ίσοι? Σε ποιο ακριβώς είμαστε ίσοι? Στην παιδεία, που τα παιδιά των πολιτικών είναι σε ιδιωτικά σχολεία? Πού είμαστε ακριβώς ίσοι? Στα δικαιώματα, στους μισθούς, που δεν ντράπηκαν 15 χρόνια με μνημόνια να κόβουν συντάξεις και να αφήνουν τα δικά τους προνόμια αλόβητα, και να έχουμε φτάσει σε ένα σημείο όπου να έχουμε νεόπτωχους, σε μια Ελλάδα που έδωσε να είναι νεόπτωχοι ποιοι? Εκείνοι οι οποίοι πολέμησαν στο 40, εκείνοι οι οποίοι, τα παιδιά των οποίων στερήθηκαν στην κατοχή και σήμερα δεν έχουν το φαγητό που θα έπρεπε να έχουν και τις ανέσεις που έπρεπε να έχουν, και να έχουν τα μούστακα των 20 και 30 και 40 και άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν δουλέψει ποτέ, δεν έχουν προσφέρει ουσιαστικά τίποτα στην πατρίδα μας. Είναι δυνατόν? Αυτή είναι η ισότητα, η περιβόητη ισότητα. Η ισότητα είναι να πετάνε έξω τους ανθρώπους, να ψηφίζουν με πράξεις νομοθετικού περιεχομένου και να κάνουν αυτό το Σύνταγμα κουρέλι και να το πετάνε? Είναι δυνατόν να έχουν το θράσος και να έρχονται και να μας μιλάνε ακόμα και εδώ? Γιατί η πολιτική, Θεοδόσιμου, είναι πράξη, είναι καθημερινότητα, και από αυτή την πράξη βιώνουμε και εμείς τι είναι πολιτική. Πήρανε λοιπόν μια πόλη που για να γίνει αυτό το εμπορικό της κέντρο, που πέρασαν 200 χρόνια, μια ιστορία ολόκληρη, και την κατάντησαν ένα φάντασμα που κάθε βράδυ στις 7 η ώρα κλείνουν τα πάντα. Ήρθαν εδώ και μας κάνανε σε κάθε μαγαζί, μας βάλανε με τεκμήρια 3-3.500 χιλιάδες σε μαγαζιά που καταραίουν. Και όταν ρωτήθηκε ο κύριος Στουρνάρας ότι αντιδράσαμε, είπε αν δεν τους αρέσει ας μεταναστεύσουν. Να μεταναστεύσουμε εμείς, να μεταναστεύσω εγώ που ήρθα όταν ήρθα, και όπως και πολλοί άλλοι νέοι επιστήμονες τότε,
κρεμάσαμε τα πτυχία μας και πέσαμε στην αγορά και στην αγάπη μας για την εμαία μας να μεταναστεύσουμε εμείς και να παραμείνουν αυτοί. Όχι λοιπόν. Εμείς θα συνεχίσουμε τον αγώνα μας. Αυτοί οι απερίγραπτοι τύποι, οι οποίοι δεν έχουν δουλέψει και δεν έχουν προσφέρει τίποτα εκτός από καταστροφή και μόνο καταστροφή. Θα σου πω ένα τελευταίο, ένα που το λέω πρώτη φορά στην εκπομπή σου. Ξέρεις ότι ήρθαν με τα Φανών και Λαμπάδων και κάναν το Ειρηνοδικείο πρωτοδικείο? Το γνωρίζεις αυτό, Ναι. Λοιπόν, ξέρεις ότι αυτή τη στιγμή η παλιά φουρνιά έχει πάρει σύνταξη και έχει μείνει ένας υπάλληλος, ένα νέο παιδί της νομικής που δίνει μόνος του τη μάχη, και ενώ είχαν υποσχεθεί ότι θα ρωτήσει από άλλον έναν υπάλληλο. Δεν μπορεί να αναβαθμιστήκαμε και να έχουμε λιγότερους υπαλλήλους από ό,τι το Ειρηνοδικείο. Αυτό είναι μια παροδία. Πού είναι το ΤΕΗ Ινολογίας, το οποίο κέρδισαν τόσες εκλογές? Πού είναι οι αρχαιολογικοί χώροι, εκτός από αυτό που κατάφερε ο Στέφανος Μίλλερ να αναδείξει? Πού είναι όλη αυτή η ιστορία που έχουμε τους τάφους των Αηδονίων, που έχουμε τη Φλιούντα με αρχαίο θέατρο, όλα αυτά, όλος αυτός ο πλούτος, οι αρχαίες κλεονές? Άμα πας να δεις το ναό του Ηρακλέους, πραγματικά θα κλάψεις. Είναι εγκαταλελειμμένα όλα. Για ποιο πολιτισμό μας μιλάνε? Ποια είναι η ιστορία? Ποια είναι η ιστορία που μπορούμε να έχουμε? Πού μπορούμε να πάμε με αυτά τα δεδομένα? Αυτή είναι μια πραγματικότητα. Η επόμενη βόλτα και θα σου πω και ένα τελευταίο, ναι, στην εκπομπή σου. Το Κέντρο Υγείας Νεμέας δεν μας λέγαν για πρωτοβάθμια όταν ήταν ο COVID? Ξέρεις ότι απεντάχθη από την ανακαίνιση όλη αυτή το κτίριο από τον κύριο Υπουργό Υγείας, αυτός ο περιβόητος Υπουργός Υγείας που δεν μιλάει αλλά γαυγίζει πραγματικά. Μην λες τέτοια πράγματα. Γιατί εμείς βιώνουμε αυτή τη στιγμή ένα κενό. Αυτοί λοιπόν οι εργάτες γης που πραγματικά βγάζουν αυτό το διαμάντι που πολλές φορές έχει γευθεί και πολλοί κόσμος παγκοσμίως, αυτοί ζουν μεταξύ φθοράς και αυθαρσίας, εντελώς χωρίς μέλλον, χωρίς προοπτική, να μην μπορούν να συντηρήσουν τα παιδιά τους που αυτή τη στιγμή σπουδάζουν, και μια Νεμαία με τέτοια αξία, με τέτοια δυνατότητα να μην έχει προοπτική και μέλλον? Είναι δυνατόν? Αυτά θα πούμε τέλει και θα πάμε τη βόλτα και στον Ηρακλή και στα Νέμια, όλα αυτά τα πράγματα. Και το φράγμα του Ασωπού? Πού είναι το φράγμα του Ασωπού? Κάθε φορά που ερχόμαστε όλο ανανεώνουμε και ανανεώνουμε, και όταν πλησιάζουμε στις εκλογές ξανά έρχεται πάλι στην επιφάνεια και ξανά και ξανά και ξανά. Και ξανά προς τη δόξα τραβά. Για να ξέρεις, για πρώτη φορά υπόθηκε στο Δημοτικό Συμβούλιο που δήμαρχος ήταν ο Γεώργιος Βλάσης, δικηγόρος, 35 χρονών, το 1900. Βέβαια. Έχω στοιχεία. Το θυμάμαι, το έχουμε αναδείξει στην εκπομπή σου, και ας μην ξεχνάμε, Θεοδόση, και το αγαπημένο σου θέμα, το ακτινολογικό, το μηχάνημα, το οποίο συνεχίζει, παρακαλώ, να σκουριάζει επάνω στο Κέντρο Υγείας Νεμέας. Αυτή είναι η πολιτική πραγματικότητα στην χώρα μας. Και αυτό που θέλω να τονίσω, μην αφήσουμε τους αγρότες μας, τους κτηνοτρόφους μας. Πραγματικά θα βουλιάξει όλη η χώρα μας, και είναι άδικο αυτό το πράγμα. Αυτοί οι άνθρωποι που αυτή τη στιγμή δίνουν τη μάχη επιβίωσης, γι' αυτό και βγήκαμε στους δρόμους, γι' αυτό καλούμε και για τις επόμενες αγωνιστικές κινητοποιήσεις να είναι όλοι δίπλα τους, και όχι να λένε ότι έχουμε ένα πρόβλημα ή δεν έχουμε. Το πρόβλημα θα το βιώσουν στο μέλλον τα παιδιά τους, και να μην κοιτάνε μόνο το ατομικό συμφέρον της μιας επιχείρησης ή της άλλης. Γιατί χωρίς τρόφιμα δεν γίνεται τίποτα. Αν φύγει αυτή η γενιά αγροτών και δεν κρατήσει τα παιδιά της στη γη, τότε θα μας έρθουν πολύ μαύρες μέρες. Πραγματικά μαύρες μέρες για τη χώρα μας. Και δεν θα ξέρω αν έχει μόνο την ταμπέλα που θα λέει Ελλάδα, και από κάτω δεν θα υπάρχει απολύτως τίποτα. Θα είναι σαν αυτά τα εγκαταλελειμμένα μαγαζά στην παραμεθόριο που πάμε και τα φωτογραφίζουμε, αλλά λέμε και λυπόμαστε για αυτό που είναι αυτή τη στιγμή. Θέλω να σε ευχαριστήσω από καρδιάς. Διάβασε μας το πείμα, και θέλω και εγώ να κλείσω με το τελευταίο λοιπόν που θα διαβάσω, γιατί τι άλλο θα μπορούσα να διαβάσω εκτός από αυτόν που είναι το πρότυπό μου, και είναι ο Παναγούλης. Ναι, ο Αλέκος Παναγούλης, μια πραγματικά μεγάλη μορφή που εμένα τουλάχιστον με εμπνέει και καθορίζει, με συγκινεί και καθορίζει κάθε φορά τον αγώνα μου. Για πες μας. Στην Ελλάδα σήμερα, και είναι και επίκαιρο,
γιατί πάντα είναι επίκαιρο αυτό, γιατί τίποτα δεν αλλάζει ουσιαστικά. Σβησμένη φλόγα που πάντα καίει, σκέπασμα τάφου χωρίς νεκρούς, μάτια κλαμμένα που σε κοιτάνε, σκέψεις κρυμμένες σε προκαλούν, πίστη και ελπίδα χαροπαλεύουν, πνεύμα και αλήθεια στις φυλακές, άγιες προσπάθειες ναυαγισμένες, φωνές ανθρώπων σε προσκαλούν, σπόρος οργής πέφτει στο χώμα, μήνυμα πάλι στρέφει φτερά, σπίθα φεγγίζει μες στο σκοτάδι, νέοι αγώνες σε προσκαλούν. Όπως συγκλονίζομαι. Για την ΕΜΕΑ μας ο αγώνας συνεχίζεται. Τίποτα, ακόμα και στον τάφο να μπω, ένα χέρι θα βγαίνει έξω και η ψυχή μου θα είναι έξω για αυτόν τον τόπο, μέχρι το τέλος. Τέλη, σε ευχαριστώ πολύ. Κυρίες και κύριοι, νιώθω συγκλονισμένος. Δεν σας το κρύβω, αλλά κάθε καλό τριτώνει. Θέλω να αφιερώσω στον φίλο μου τον αγαπημένο Τέλη Καλή αποσπάσματα από τον Ερωτόκριτο που γράφει: από ό,τι καλό έχει ο άνθρωπος, τα λόγια έχουν τη χάρη, που κάνουσι κάθε καρδιά παρηγοριά να πάρει, και όπου κατέχει να μιλεί με γνώση και με τρόπο, κάνει και κλαίσιν και γελούν τα μάτια των ανθρώπων. Αυτό κάνει ο κύριος Καλής, και να είστε καλά. Σας χαιρετάμε μέχρι αύριο που θα τα πούμε πάλι.